Αυτό που είναι στο φιλέ, άμα βαραδιάσει και χάσει το 2 κιλά, είναι καλό. Περάσαν όλα τώρα εκεί, μέσα στα πλευρά και Βλάκα, όλα. είχα έρθει πριν έρθουν οι κοπέλες, βλάκα. Άστα αυτά, άστα αυτά. Τα καταλάβαμε όλοι. Να του το θύμισες τώρα και πιάνει το πλευρό. Μπράβο! Αυτές οι προσευχές δεν ρουσέντο. Βασίλη πρώτος. Τις Ρουφιάνες παίζουν. Ναι ρε. Όλες παίζουν. Μα μόνο τα σερβίς που βλέπει. Μπράβο! Ο Λούκομος. Φύγε. Μπράβο. Ποιος? Μα του κάνανε το φιστίκι τον πάτο. Τώρα αρχίσει.